Χάγια, Χάγια από την όμορφη Σκωτία. Αν δεν έχουμε γνωριστεί, είμαι η Άρτζη, σε καλωσορίζω στο κανάλι μου και ελπίζω να είσαι έτοιμη γιατί σήμερα έχουμε να κάνουμε βραδινή ρουτίνα περιποίησης προσώπου. Φυσικά με τα κορεάτικα καλλιτικά, τα λατρεμένα μου κορεάτικα προϊόντα περιποίησης. Σκέφτηκα ότι έχουμε δει την πρωινή μου ρουτίνα σε προηγούμενο βίντεο, έχουμε δει τον διπλό καθαρισμό και τι μας έμεινε να δούμε, τη βραδινή ρουτίνα περιποίησης προσώπου. Έχω το μακιγιάζ της ημέρας στο πρόσωπο, ό,τι έχει απομείνει από αυτό τέλος πάντων, γιατί είναι και πάρα πολλές οι ώρες, το έκανα στις 10 και το πρωί και έχει φτάσει 11 και το βράδυ. Εντάξει, πόσο να βαστάξει κι αυτό. Έχει μείνει λιγάκι από το tint που έχω βάλει, το κραγιονάκι. Και κατά τα άλλα έχουμε μία γυαλάδα στο πρόσωπο, λογικό μετά από τόσες ώρες. Αλλά να σου πω κάτι, εγώ δεν το λέω γυαλάδα αυτό, εγώ το λέω λάμψη. Απλά λάμψη, με κάνει να αισθάνομαι καλύτερα. Θα πάω λοιπόν τώρα να αφαιρέσω ό,τι έχει απομείνει με έναν σωστό διπλό καθαρισμό και θα επιστρέψω με έναν πεντακάθαρο καμβά για να κάνουμε μαζί τη βραδινή μου ρουτίνα. Οπότε πάω και επιστρέφω. Αχ, τι ωραία αίσθηση μετά από ένα καλό πλύσιμο προσώπου. Είμαι πανέτοιμη να ξεκινήσω τη ρουτίνα. Έβαλα και μία κορδελίτσα να νιώσω λίγο πιο cute και θα προχωρήσω αμέσως στο πρώτο προϊόν γιατί στεγνώνει το δέρμα και ζητάει βοήθεια. Είναι η First Treatment Essence της Scenic. Είναι τελείως υδαρή από ό,τι βλέπεις. Είναι σκέτο νεράκι. Όχι κυριολεκτικά. Περιέχει προϊόν ζύμωσης από μαγιά και είναι για επανόρθωση και αναζωογόνηση. Θέλουμε έτσι με κάτι να βρέξουμε το δέρμα μας για να μπορέσουν τα επόμενα προϊόντα να διεισδύσουν βαθύτερα στην επιδερμίδα. Στεγνώνει αμέσως επειδή είναι τόσο υδαρή και μετά κανονικά θα πήγαινα με μία mist για να προχωρήσω μετά στο ιαλουρονικό μου, αλλά τώρα τελευταία την έχω καταβρει με ένα δυτικό προϊόν το οποίο είναι αντιγυραντικό και είναι της Ordinary, το GF15 Solution, είναι τελείως υδαρό επίσης. GF τώρα είναι growth factors, παράγοντες ανάπτυξης να το πω. Είναι πρωτεΐνες ουσιαστικά, τελείως νερουλό από ό,τι βλέπεις. Είναι πρωτεΐνες ουσιαστικά, φυτικές πρωτεΐνες και πεπτίδια, τα οποία επαναδομούν. Είναι επανορθωτικό αυτό το σέρουμ. Τελείως υδαρό και το βάζω σε αυτή τη φάση της ρουτίνας στην αρχή γιατί θέλω να είναι όσο πιο κοντά γίνεται στο δέρμα, να μην έχει να περάσει στρώματα από άλλα προϊόντα επειδή είναι αντιγυραντικό και μετά πάω αμέσως πριν καν στεγνώσει στο ιαλουρονικό μου, το οποίο είναι τη Storiden, το booster ιαλουρονικού, γιατί το ιαλουρονικό θέλει υγρασία, θέλει νοπό δέρμα για να μπορέσει να γατζωθεί επάνω στην υγρασία αυτή και να την καθοδηγήσει στα βαθύτερα στρώματα της επιδερμίδας. Έχει πάρα πολύ ωραία υφή αυτό. Όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιώ είναι χωρίς άρωμα, χωρίς αιθέρια έλαια και αν εξαιρέσεις τις κρέμες οι οποίες έχουν κάποιο είδος αλκοόλ μέσα, όχι αυτό που αφυδατώνει, όλα τα υπόλοιπα προϊόντα δεν περιέχουν κανένα είδος αλκοόλ. Το δέρμα μου είναι πάρα πολύ ευαίσθητο, δεν ανέχεται πολλά και αφού το έχω μάθει τώρα, πάω με τα νερά του. Τι να κάνουμε. Δεν χρειάζεται να στεγνώνουν και εντελώς τα προϊόντα, εντάξει. Δεν θα κάνουμε ρουτίνα μία ώρα. Μετά, είναι το προϊόν που εγώ το λέω πολυεργαλείο. Είναι της Cosrx, το 6 Peptide Booster.
Το χρησιμοποιώ και στην πρωινή ρουτίνα. Το λέω πολύ εργαλείο γιατί τα 6 πεπτίδια που περιέχει, το καθένα έχει και διαφορετική ιδιότητα. Το ένα είναι για ενυδάτωση, το άλλο είναι για επανόρθωση, το άλλο είναι για ενδυνάμωση, το άλλο είναι για φωτεινότητα. Δηλαδή κάνει τα πάντα και συμφέρει. Πραγματικά συμφέρει. Και είναι πολύ καλό για όσους δεν θέλουν να βάζουν πολλά προϊόντα ή δεν έχουν χρόνο ή δεν έχουν χρήμα ή δεν έχουν όρεξη. Είναι πραγματικά πολύ εργαλείο, όπως το λέω. Και απορροφάται πολύ γρήγορα, έχει πολύ ευχάριστη υφή. Είναι λίγο πιο παχιά η υφή του από νερό, κυλάει δηλαδή, αλλά δεν είναι λιπαρό. Κανένα από τα προϊόντα που χρησιμοποιώ δεν είναι λιπαρό. Γιατί δεν μπορώ τη λιπαρότητα στο πρόσωπό μου, μπλοκάρει πόρους. Δεν μπορώ. Πάμε παρακάτω. Στο επόμενο σερουμάκι, το οποίο είναι της Round Lab, είναι το σέρουμ σόγια πανθενόλη, επανορθωτικό και ενυδατικό. Είναι γαλακτώδες, αλλά παρόλα αυτά κυλάει. Δεν είναι υπερβολικά παχύρευστο. Μετά, το επόμενο είναι το παχύρευστο. Όμορφα. Εδώ βρισκόμαστε. Να αναφέρουμε λίγο τη φίλη μας εδώ. Απέκτησα μία φίλη στην Ισλανδία, τη λένε Σπυρούλα, ναι, αυτή είναι εδώ. Μας έγινε στενός κορσές. Δεν ξέρω, παιδιά, από την αλλαγή του κλίματος εκεί, από τη μαξιλαροθήκη, από την πετσέτα, ποιος ξέρει. Έβγαλα ένα σπυρί, το αντιμετώπισα, έφυγε το σπυρί. Το σημαδάκι αυτό όμως θα το βλέπουμε για πολλά βίντεο ακόμα. Αργούν πάρα πολύ να φύγουν τα σπυριά στο δικό μου δέρμα. Τα σημάδια, συγγνώμη, τα σημάδια. Πάρα πολύ καιρό. Θα προχωρήσω στο επόμενο, το οποίο είναι της Skin 1004, το σερουμάκι Probio. Είναι με προβιωτικά από το φυτό της Centella asiatica, της Σίκα, και είναι αρκετά παχύρευστο. Ναι, κάνει και διάφορους θορύβους. Αυτόν το θόρυβο. Είναι αρκετά παχύρευστο και είναι πάρα πολύ θρεπτικό. Πάρα πολύ θρεπτικό. Αυτό είναι επανορθωτικό. Τα προβιωτικά, είτε φυτικά είτε όχι, είναι επανορθωτικά. Και βάζω και στα μάτια γύρω-γύρω, έτσι, μέχρι να φτάσω στην κρέμα ματιών. Θα σου δείχνω σε τι κατάσταση βρίσκομαι, έτσι, ανά κάποια βήματα. Εδώ είμαστε τώρα, είμαστε στο τρίτο σέρουμ και ήθελα να πω λιγάκι για την ροδόχρουσα ακμή που μου έχει απομείνει από την έξαρση ακμής που είχα πριν κάποια χρόνια. Αυτά είναι κοκκινίλες, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι ακμή. Είναι κοκκινίλες οι οποίες φουντώνουν και ξεφουντώνουν κατά καιρούς. Αναλόγως τον καιρό, αναλόγως αν τρώω καλά τελευταία, αν κοιμάμαι καλά, τι προϊόντα χρησιμοποιώ, φουντώνουν, ξεφουντώνουν. Τώρα βρισκόμαστε σε μια ελαφριά έξαρση, ελαφριά, και αν βάλεις και το σπυράκι μαζί, το σημάδι από το σπυράκι, είμαστε κούκλες. Αλλά να σου πω κάτι, εγώ αυτά δεν τα βλέπω σαν ατέλειες, εγώ τα βλέπω ως πρόοδο, γιατί θυμάμαι πως ήμουνα πριν ξεκινήσω όλο αυτό με το skincare. Οπότε, πρόοδος. Πάω στο επόμενο, το οποίο είναι της Χάρου Χάρου, είναι με τρανεξαμικό οξύ. Το τρανεξαμικό οξύ είναι για τα σημάδια καλή ώρα, για τα σημάδια τα χρωματικά, κοκκινίλες, πανάδες, σημάδια από σπυράκια, αλλά ακόμα και για σημάδια υφής, λακκουβίτσες από σπυράκια κτλ. Να βάζω καθώς σου λέω, είναι αυτή η υφή, είναι διάφανο τζελάκι τελείως.
Ναι, παιδιά, είναι για τα σημάδια. Παντός τύπου σημάδια. Αργεί λιγάκι να κάνει δουλίτσα, αλλά κάνει πραγματικά δουλειά, παιδιά. Όταν ξεκινήσει να κάνει δουλίτσα, κάνει δουλίτσα. Ακόμα θυμάμαι που σταδιακά έβλεπα όλο και λιγότερο τις λακκουβίτσες που μου είχε αφήσει η ακμή, μέχρι που κάποια στιγμή είδα το δέρμα μου λίο και εξεπλάγιν. Τώρα πια τα σημάδια, επειδή στα λίγο βαθύτερα στρώματα, όχι στο επιφανειακό στρώμα της επιδερμίδας, υπάρχουν ακόμα αυτές οι λακκουβίτσες. Και γίνονται μόνο εμφανείς όταν είναι τελείως αφυδατωμένο το δέρμα μου. Κατά τα άλλα, είναι μια χαρά λίο. Δεν έχω κανένα παράπονο. Θα προχωρήσω μετά στην κρέμα ματιών, η οποία είναι της ίδιας εταιρείας, Χάρου Χάρου. Δες εδώ πώς έχει γίνει. Είναι επειδή δεν παίρνει καθόλου αέρα μέσα το σωληνάριο. Είναι με μαύρο ρύζι και με μπακούτσιολ. Το μπακούτσιολ είναι φυτική εναλλακτική της ρετινόλης. Είναι αυτή η ποσότητα που βάζω. Οπότε και για το ευαίσθητο μέρος κάτω από τα μάτια, γύρω από τα μάτια γενικά, κάποιοι δεν μπορούν να βάλουν ρετινόλη. Νομίζω είναι μια πάρα πολύ καλή λύση αυτή η κρέμα. Είναι η μοναδική που δεν μου έχει κάνει τα μπιμπικάκια τα άσπρα κάτω από τα μάτια και που μου έχει εξαφανίσει τις λεπτές γραμμές. Αυτές οι λεπτές γραμμές που είχα γύρω από τα μάτια δεν φαίνονται πια καθόλου, παρά μόνο όταν γελάω. Εντάξει, όταν γελάμε φαίνονται. Λογικό. Αυτή είναι και η κρέμουλα ματιών. Και μετά θα πάω σε μια ελαφριά λοσιόν για το δέρμα, η οποία μου τελειώνει. Κοίτα που βρίσκεται, την έχω γυρίσει ανάποδα για να μπορώ να την βγάζω εύκολα. Είναι η Ingredients Skin Barrier Calming Lotion και είναι με Ceramides. Η Ceramides είναι για το προστατευτικό φραγμό της επιδερμίδας. Τον ενδυναμώνουνε, τον επανορθώνουνε. Είναι στα συστατικά που εγώ τα κατηγοριοποιώ στα γιατρικά. Είναι γιατρικό. Γι' αυτό και πολλά από τα προϊόντα μου περιέχουν Ceramides. Όμορφα. Δες τι ωραία εφή έχει λοσιόν. Είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά για το δικό μου δέρμα δεν είναι αρκετή για να πω ότι έκλεισα όλη την ενυδάτωση μέσα για το βράδυ. Οπότε θα προχωρήσω και σε κρέμα νύχτας. Να σου πω λίγο για τις κρέμες νύχτας. Συνήθως εναλλάσσω μεταξύ δύο της ίδιας εταιρείας. Είναι τη Eye Unique, η Beta Glucan. Αυτή είναι η απλή Beta Glucan και αυτή είναι η πιο δραστική. Λέγεται 3EP. 3EP Beta Glucan. 3 φορές πιο δραστική. Πιο παχύρευστη κιόλας, έτσι, λίγο πιο βαριά κρέμα, χωρίς όμως να είναι καθόλου λιπαρή, καθόλου. Λέω να βάλω την πιο απλή σήμερα, γιατί δεν αισθάνομαι τελείως αφυδατωμένο το δέρμα μου και μιας και χρησιμοποίησα και τη λοσιόν, για τα βράδια που αισθάνομαι πάρα πολύ αφυδατωμένο το δέρμα μου, ξέρω εγώ μπορεί ο καιρός να είναι εδώ -2 βαθμούς για μια εβδομάδα συνεχόμενη. Αν συμβεί κάτι τέτοιο και αισθανθώ πάρα πολύ αφυδατωμένο το δέρμα μου, το βράδυ θα βάλω, μετά τη λοσιόν, θα πάω και θα βάλω την μάσκα νύχτας της Purito, με Ceramides επίσης. Είναι φανταστική, παιδιά, αυτή. Είναι επανορθωτική. Και θα πάω τώρα να βάλω την Beta Glucan μου την απλή. Κάτσε να σου δείξω την υφή, το ξέχασα. Αυτή εδώ είναι η υφή. Είναι ένα τσελάκι, το λες. Και απλώνεται, δηλαδή δεν θέλει μεγάλη ποσότητα. Απλά εγώ έχω συνηθίσει να βάζω πολύ. Μου αρέσει. Μου αρέσει γιατί απολαμβάνω τη ρουτίνα. Λοιπόν, σχεδόν τελειώνουμε με το πρόσωπο, γιατί έχω και χείλια και φρύδια.
και μετά θα πάω στο λαιμό. Ωραία. Και τώρα θα βάλουμε μια μασκούλα για τα χείλια, η οποία είναι της Round Lab με σημείδα. Είναι τελείως διάφανη, χωρίς άρωμα, χωρίς τίποτα. Είναι πάρα πολύ ενυδατική. Πάντα βάζω κάτι στα χείλια μου, είτε μάσκα είτε lip balm. Και ευτυχώς κάνουνε δουλειά, δεν μου σκάνε τα χείλια μου ποτέ, δεν μου ξεραίνονται, ακόμα και αν κάνει πάρα πολύ κρύο. Αυτή είναι και η μασκούλα χειλιών. Και τώρα θα πάω με το σερουμάκι, κανονικά είναι σερούμ για βλεφαρίδες, αλλά εγώ το χρησιμοποιώ στα φρύδια. Κάνουνε και για τα φρύδια όλα τα σερούμ για βλεφαρίδες, το γράφουνε κιόλας. Αυτό το συγκεκριμένο είναι της Etude και είναι με βιοτίνη και ginseng και βιταμίνη ε. Δεν έχει δηλαδή τίποτα ιδιαίτερο, απλά μου αρέσει γιατί δεν είναι λιπαρό να κυλάει κάτω στο μάτι κατά τη διάρκεια της νύχτας, είναι τζελάκι. Και με έχει βοηθήσει πολύ γιατί το ξέρω ότι είναι τσουρομαδημένο το φρύδι, δεν έχει μείνει και πολύ, αλλά είχε κάποια πολύ μεγάλα κενά. Ήταν ακόμα χειρότερο. Είχε πολύ μεγάλα κενά και μου τα έκανε έτσι λιγότερο εμφανή. Βγήκανε μικρές τριχίτσες ενδιάμεσα στα κενά και είναι λιγάκι καλύτερα. Είναι τουλάχιστον πιο εύκολο για μένα να βάλω το μολύβι, να βρω το σχήμα, να μην χρειάζεται να το ζωγραφίσω το σχήμα από την αρχή κάθε φορά. Τελειώσαμε με το πρόσωπο. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Πώς μας φαίνεται? Θα πάω στο λαιμό. Να πω λιγάκι ότι στο λαιμό δεν κάνω μακιγιάζ, βάζω μόνο το πινέλο της πούδρας και το πινέλο που απλώνω έτσι λίγο εδώ γύρω την BB. Απλά τα συνεχίζω και στο λαιμό με ό,τι έχει μείνει πάνω στο πινέλο. Και μετά όταν πλένω το πρόσωπό μου, αντί να πλύνω το λαιμό, έρχομαι εδώ και παίρνω αυτά τα μεγάλα τα βαμβακάκια και το micellar το Milky της Garnier, που είναι χωρίς άρωμα. Ξεβάφω το λαιμό, αυτό το έκανα ήδη εκτός κάμερα σήμερα. Ξεβάφω το λαιμό και μετά προχωράω στη ρουτίνα για το λαιμό. Στο λαιμό συνήθως βάζω προϊόντα τα οποία δεν μου κάνανε για το πρόσωπο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ήταν καλά, μπορεί να μην μου άρεσε η υφή. Μπορεί να μην μου έκανε καμία διαφορά, να μην είδα κάτι διαφορετικό και να το βρήκα περιττό να συνεχίσω να το βάζω στο πρόσωπο. Πάντως είναι όλα προϊόντα τα οποία εγώ όταν τα παρήγγειλα έλεγξα τα συστατικά και είναι συστατικά τα οποία εγώ τα θέλω στην επιδερμίδα μου, οπότε δεν με ενοχλεί να τα βάλω στο λαιμό. Το συγκεκριμένο που θα βάλω τώρα είναι το τόνερ της Dr. Althea με το φυτό της Ανάστασης, έτσι λέγεται, The Resurrection Plant. Λέγεται έτσι γιατί είναι ένα φυτό που ζει στην έρημο και φαίνεται σαν να είναι ένα ξερό, στρογγυλό θαμνάκι, ας το πούμε, μίνι, και αν του ρίξεις μία σταγόνα νερό, ανοίγει και ζωντανεύει. Γίνεται κανονικό φυτό, κανονικό, όχι ξερό. Και είναι από αυτό το φυτό λοιπόν. Είναι για αναζωογόνηση, ανάπλαση. Και για το πρόσωπο μου φάνηκε ότι δεν μου έδινε ιδιαίτερη ενυδάτωση όπως θα έπρεπε ένα τόνερ και είπα να μην πάει χαμένο στο λαιμό λοιπόν. Και μετά, δεύτερο και τελευταίο βήμα για το λαιμό, είναι συνδυασμός δύο προϊόντων. Το ένα είναι της Mary May κρέμα με το μαύρο μούρο, γεμάτη αντιοξειδωτικά, και για να κάνουμε double down στα αντιοξειδωτικά, Q&A, δυτική εταιρεία, Q&A, Superfood Oil προσώπου, λάδι προσώπου.
Τα Q&A τα βρίσκεις αποκλειστικά στην Ελλάδα στο Holland & Barrett. Και έχει και πολύ ωραία προϊόντα σώματος. Το λάδι, το shower oil είναι φανταστικό. Και η λοσιόν με σέραμα έτσι για το σώμα. Επίσης, άλλη επιλογή είναι στο Notino. Μπορείς να τα βρεις στα Q&A. Λοιπόν, αυτό που κάνω εγώ τώρα είναι επειδή θέλω να συνδυάσω τις ιδιότητες των αντιοξυδωτικών, να τις πολλαπλασιάσω, γιατί τα αντιοξυδωτικά, αυτή την ποσότητα βάζω, δεν βάζω πολύ, γιατί θα απλωθεί πάρα πολύ εύκολα με το λαδάκι που θα ανακατέψω. Βάζω 3 σταγόνες από το λάδι. Ωραία. Ανακατεύω. Τα αντιοξυδωτικά λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ πιο σημαντικά από ό,τι ίσως να νομίζετε. Τα αντιοξυδωτικά καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες, οι οποίες ελεύθερες ρίζες επιτίθονται στο κολάγονο και στην ελαστίνη. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θα πρέπει να υπάρχουν σε κάθε ρουτίνα. Ενδυναμώνουν πάρα πολύ το δέρμα. Αυτός ήταν και ο λαιμός. Νομίζω τελειώσαμε. Αυτά ήταν όλα. Αυτή ήταν η βραδινή μου ρουτίνα με τα αγαπημένα μου κορεάτικα προϊόντα. Ίσως να σου φάνηκαν πολλά, όμως για μένα δεν είναι, γιατί τα περισσότερα από τα προϊόντα είναι για ενυδάτωση, είναι για ενίσχυση του προστατευτικού φραγμού της επιδερμίδας, δεν είναι βαριά προϊόντα με σούπερ δραστικά συστατικά. Έχουμε και 2-3 αντιγυραντικά βέβαια, καλοδεχούμενα πάντα μετά τα 40. Η ρουτίνα μου διαφοροποιείται λιγάκι τα βράδια που βάζω ρετινόλι και τα βράδια που κάνω απολέπιση. Θα τα δούμε όλα αυτά μαζί σε επόμενα βίντεο. Όμως τώρα θα σας αφήσω, γιατί πρέπει να πάω για ύπνο κάποια στιγμή. Μέχρι το επόμενο θέλω να αγαπάτε και να προσέχετε τον εαυτό σας. Μην το ξεχνάτε. Σας φιλώ. Καληνύχτα.